Γεια σας. Λοιπόν, όπως σας είχαμε πει και στη σελίδα μας στο Facebook, θα φτιάξουμε bath bombs. Λοιπόν, για αυτά λοιπόν θα χρειαστούμε φόρμα με σχέδια, ένα μπολ, χρώμα ζαχαροπλαστικής, λάδι, μαγειρική σόδα, χοντρό αλάτι, corn flour και κουταλάκια για να μετρήσουμε τα υλικά μας. Και ξεκινάμε λοιπόν με τα στερεά υλικά αρχικά και βάζουμε 1,5 κουταλιά από corn flour. Και στη συνέχεια βάζουμε μία κουταλιά από το χοντρό αλάτι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και λεπτό, απλά θα ήταν καλύτερο το χοντρό γιατί είναι προτιμότερο όσον αφορά τη χαλάρωση και όλα αυτά που χρησιμοποιούνται για το μπάνιο. Και τέλος θα χρειαστούμε 2 κουταλιές από μαγειρική σόδα. Αυτή η ποσότητα που κάνω εγώ είναι σχετικά μικρή, οπότε είναι ανάλογη αν θέλετε να κάνετε και περισσότερα, να βάλετε και περισσότερες δόσεις από το καθένα. Αποσύρουμε λοιπόν όλα τα στερεά και στη συνέχεια παίρνουμε το λάδι, το χρώμα ζαχαροπλαστικής και τη φόρμα και βάζουμε μια μεγάλη κουταλιά της σούπας από το λάδι και 2 σχετικά σταγόνες από το χρώμα ζαχαροπλαστικής. Όπως θα δείτε λοιπόν και εδώ έχουμε ανακατέψει ήδη το χρώμα ζαχαροπλαστικής με το λάδι και το τοποθετούμε μέσα στο μπολ όπου έχουμε ανακατέψει αρκετά καλά τα στερεά υλικά. Αφού λοιπόν το βάλουμε, όπως θα δείτε και εδώ, ναι, με ένα γάντι μίας χρήσης ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά όλα τα υλικά μεταξύ τους και το τοποθετούμε μέσα στη φόρμα με τις καρδιές όπως βλέπετε εδώ, με σχέδιο οτιδήποτε. Ανακατεύουμε λοιπόν πάρα πολύ καλά, ώσπου να πάρουμε μια χούφτα στο χέρι μας, να την πιέσουμε και να δούμε ότι αυτό το μείγμα έχει σταθεροποιηθεί. Όπως θα δείτε και εδώ, βλέπετε, είναι σαν ένα μικρό κομμάτι. Τοποθετούμε λοιπόν αυτό το μείγμα μέσα στη φόρμα. Και στη συνέχεια πιέζουμε πάρα πολύ καλά το μείγμα μέσα στη φόρμα, ώστε όταν θα το ξεφορμάρουμε να μην διαλυθεί. Καταρχάς να πω ότι στο ξεφορμάρισμα δεν χρειάζεται να περιμένουμε κάποια λεπτά, απλά να το έχουμε πιέσει αρκετά. Και στη συνέχεια λοιπόν ξεφορμάρουμε, μπορείτε να το κάνετε με πολλά χρώματα, με πολλά σχέδια και είμαστε έτοιμοι. Αυτό είναι το αποτέλεσμα με το ροζ, ελπίζουμε να σας άρεσε το βιντεάκι. Φιλάκια!